αφού το προηγούμενο απόγευμα κατέβηκα στη Μεσσηνία, μαζί με τον Θέμη βρισκόμαστε στο δρόμο προς την τράχυλα της Δυτικής Μάνης. Κάλμα είναι πάντως. Βραδιά. Μετά από μία ώρα οδήγηση μέσα στο καταπράσινο βουνό, ο προορισμός μας είναι πλέον μόλις μισή ώρα μακριά. Nice trip. Και εμείς θέλουμε να φτάσουμε εκεί. Εκεί. Έχουμε ακόμα μέλλον. Ωραίος φαίνεται. Καλό. Για να δούμε τι θα δούμε. Όπως ήρθα μάδικα. Θα κινηθούμε προς τον κάβο, ελπίζοντας να συναντήσουμε συναγρίδες και ίσως κάποια στήρα. Τα πεντακάθαρα καταγάλανα νερά και ο πανέμορφος βυθός μας προδιαθέτουν για μια υπέροχη μέρα. Λίγες βουτιές για ζέσταμα στα ριχά και γρήγορα θα εντοπίσω ένα ωραίο λεοντόψαρο. Όμως για να μην χαλάσω την αιχμή του Πολ, αποφασίζω να χρησιμοποιήσω το μαχαίρι. Το ψάρι θα τρυπώσει τραυματισμένο και χρησιμοποιώντας το κοντό όπλο θα καταφέρω να το πάρω τελικά από την άλλη μεριά της πέτρας. Πιο κάτω ένα κοπάδι με ωραίους σικιούς θα εντοπιστεί, αλλά και πάλι αποφασίζω να μην κάνω βολή και να κρατήσω απλά ένα όμορφο πλάν. Βαθύτερα πλέον, μετά από αρκετές βουτιές χωρίς να έχω δει κάποια συναγρίδα,
αποφασίζω να ρίξω σε ένα μεγάλο σαργό που έχει πλησιάσει. Σημαδεύοντας από χαμηλότερη θέση προς τα επάνω, θα ρίξω τελικά χαμηλά. Έτσι μετά από αρκετό κολύμπι και βουτιές χωρίς αποτέλεσμα, θα φτάσουμε επιτέλους στον κάβο και επιχειρώ την πρώτη βουτιά. Καθώς βρίσκομαι ακόμα στα μεσόνερα και κοιτάω προς το πέλαγος, βλέπω πολύ μακριά ένα μεγάλο κοπάδι με συναγρίδες να έρχεται προς εμένα. Αλλάζω κατεύθυνση για να έχω καλύτερη κάλυψη και κλείνω στιγμιαία την κάμερα για να σιγουρευτώ ότι γράφει. Τα μεγάλα ψάρια των 7-8 κιλών με εντοπίζουν και ξεκινάνε να έρχονται. Όμως ταυτόχρονα ακούω ήχο μηχανών να δυναμώνει έντονα. Τα ψάρια δυστυχώς θα τρομάξουν από τον έντονο θόρυβο και εγώ αρχίζω να αγχώνομαι για το πού θα βγω, καθώς ο ήχος δυναμώνει επικίνδυνα. Κλείνω την κάμερα και βγαίνοντας στην επιφάνεια την ξανανοίγω όταν διαπιστώνω ότι το πλωτό του λιμενικού έχει περάσει σχεδόν από πάνω μου. Όμως το πλωτό θα γυρίσει και πάλι στον κάβο για να βεβαιωθεί πως οι συναγρίδες έχουν φύγει μίλια μακριά. Τελικά τα παιδιά δεν μας πλησίασαν για έλεγχο και φυσικά οι συναγρίδες δεν ξαναφάνηκαν ποτέ. Απογοητευμένοι, παίρνουμε το δρόμο του γυρισμού και για καλή μας τύχη ο Θέμης εντοπίζει ένα μικρό αστακό, τον οποίο τελικά και θα αφήσουμε. Όμως ψάχνοντας τη γύρω περιοχή θα εντοπίσω και θα πιάσω τον πρώτο αστακό της ζωής μου. Για σχεδόν 3 δεκαετίες έβρισκα μόνο μικρούς αστακούς και ποτέ δεν κράτησα κάποιον. Μπορεί το ταξίδι λοιπόν να μην μου έδωσε κάποια ωραία στήρα ή συναγρίδα, αλλά μου έδωσε επιτέλους τον πολυπόθητο αστακό. Στην επιστροφή, περνώντας πάνω από την πέτρα που πήρα το λιοντάρι, θα εντοπίσω μια πολύ ωραία κολοχτύπα. Η μυρωδιά του αίματος από τη σύλληψη του λεοντόψαρου πιθανότατα έβγαλε την κολοχτύπα από την τρύπα της στην αναζήτηση τροφής. Ναι, οκ. Η αφαίρεση του λεοντόψαρου οδήγησε πιθανότατα στη σύλληψη της κολοχτύπας, κλείνοντας με τον καλύτερο τρόπο τη μέρα.
Άρχισε και του να γράφει σε αυτό το σημείο, ρε παιδί μου. Μα κοίτα το. Να δω τώρα τι έχω. Εγώ δεν το βλέπω, το βλέπω μέσα από την κάμερα και μου έχει βαρέσει. Μανούλη. Το σπάσα αυτό. Λαφάκι. Θα γίνει εδώ μαγειριά. Έτσι, Και ο γεύσικο έτσι χωρίς δεν στο κάνει αστείο. Ναι. Αυτό είναι κεφαλικό τοπίο και μένει κινητοποιημένη επίσης. Αλλά και ο Αστακός έχει το απόλυτο βράσιμο, ρε φίλε. Ναι, το ξέρω, αλλά αυτή δεν Πολύ είναι καλό. έτσι τουλάχιστον. Είναι... Έχει λίγο φαγητό. Κάτσε τώρα εκεί έχουμε. Μεσημέρι. Και λίγο λαδάκι. Έτσι λίγο ίσα ίσα να πέσει για το βίντεο. Βάλ' το και όλο, δεν έχει πρόβλημα. Τι είναι αυτό? Αυτό που δεν θες να φας είναι Αστακό κορόιδο. κολοχτύπο μακαρονάδα. Κορόιδο, Ηλιάνα. Άλλο αστικό κολοχτύπο. Αστακό κολοχτύπο. Θα γελάει όλος ο μακαρονάδα. κόσμος. Θα φάει μαζί. Αυτά είναι τώρα. Πώς θα πιάσω το καλό το κομμάτι. Το κομμάτι θα πάρει μετά από τα μακαρόνια πρώτα. Πάτα, μην κρυώσει. Α, και αυτό θέλω να φας. Και αυτό. Πάτε μακαρόνια. Εντάξει, θα τα πάρεις πολύ αύριο. Μα να φαγάω τα μακαρόνια. Ωραία. Άμα δεν θες, πήγαινε για ύπνο. Θέλω. Θα βάλεις το τζαμάκι και το ξαπλώσεις. Μόνος σου. Φυρούνι δεν έχεις.